όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, εγώ ως ιερέας αυτού του μυστηρίου σας ονομάζω συζύγους. Γεια σου. Πρέπει να είναι ευτυχισμένη, τους αξίζει. Όσο δεν ονειρεύτηκα ποτέ ότι θα γίνω στη ζωή μου. Μόλις τελειώσει το ταξίδι πήγαινε να αλλάξεις. Πρέπει να ξεφύγουμε για το γαμήλιο ταξίδι μας.